Ήταν 4 Οκτωβρίου 1999, μια ημέρα που ξεκίνησε με χαρά και ενθουσιασμό για τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Είχαν ταξιδέψει από τη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα για να δουν την αγαπημένη τους ομάδα να αγωνίζεται ενάντια στον Παναθηναϊκό στο ΟΑΚΑ. Ο αγώνας τελείωσε ισόπαλος 1-1 και οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ, γεμάτοι περηφάνεια, επιβιβάστηκαν στα πούλμαν και τα αυτοκίνητά τους για να επιστρέψουν στην πόλη τους. Ωστόσο, λίγα χιλιόμετρα πριν τα Τέμπη, το λεωφορείο που μετέφερε τα μέλη του συνδέσμου φιλάθλων ΠΑΟΚ Κορδελιού προσπάθησε να προσπεράσει ένα προπορευόμενο όχημα. Ήταν μια φευγαλαία στιγμή, αλλά οι συνέπειες ήταν τραγικές. Το λεωφορείο βγήκε από την πορεία του και συγκρούστηκε με ένα φορτηγό πριν πέσει σε μια χαράδρα βάθους 8 μέτρων. Η σύγκρουση ήταν ακαριαία και ανελαίητη. Μέσα σε εκείνα τα συντρίμμια, 33 άνθρωποι τραυματίστηκαν και 6 νέοι έχασαν τη ζωή τους και τα όνειρά τους κόπηκαν βία και απροσδόκητα, ενώ επέστρεφαν από την αγάπη τους για τον δικέφαλο του Βορρά. Η Ελλάδα ξύπνησε την επόμενη μέρα αντιμέτωπη με έναν εφιάλτη που κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί. Οι καρδιές των οικογενειών τους ράγισαν και μαζί με αυτές ράγισε και η μεγάλη οικογένεια του ΠΑΟΚ. Κάθε χρόνο η 4η Οκτωβρίου δεν είναι απλώς μια ημερομηνία. Είναι μια υπενθύμηση της θυσίας αυτών των παιδιών που με το πάθος τους για την ομάδα τους έφυγαν για τη γειτονιά των αγγέλων. Η μνήμη τους παραμένει ζωντανή. Κανείς από αυτούς που γνώρισαν την ιστορία τους δεν τους ξέχασε. Και κάθε χρόνο οι ΠΑΟΚτσίδες τιμούν τα νετόπουλα που πλήρωσαν με τη ζωή τους την αγάπη και την αφοσίωσή τους για τον ΠΑΟΚ. Χαράλαμπος Ζαπουνίδης, ετών 20. Αθάνατος. Δημήτρης Ανδρεαδάκης, ετών 25. Αθάνατος. Χριστίνα Τζιόβα, ετών 18. Αθάνατη. Αναστάσιος Θέμελης, ετών 22. Αθάνατος. Γεώργιος Γκανάτσιος, ετών 22. Αθάνατος. Κυριάκος Λαζαρίδης, ετών 17. Αθάνατος. Αδέρφια ζείτε, εσείς μας οδηγείτε.